Στη στροφή μου, το βλέπω εκεί, το βάζω στο όπλο. Λέω τώρα, άμα έχει προς εκεί το ρίξα, άμα πάει προς εκεί το αφήσω στην άμυνα. Αυτός εδώ μέσα. Εδώ και εγώ φταίει. Αφού εκεί που ρίξε να Χαίρα που πήρε το σκυλί πρόλαβα ρε Νικό, που έτρεχα. Αυτό είναι άγριο γνήσιο που είναι άγριο. Αυτό μπορεί να είναι κοντά. Άμα του σηκώσει και την τρίχα, τόσο είναι φαίνεται. Ναι. Κυγόταν, του είδω πιντάρι είπα. Εντάξει, τι. Να μην είμαστε και πλεονέκτες. σταμάτησε με πήρε τηλέφωνο. Σταμάτησε πήρε τηλέφωνο με το σκηνή που πρέπει να φύγει στον πλάνο. Βγήκε στη δουλειά. Καμώ το πάρτε ρε μαλάκα λίγο. Πάρ' το Τάσο, πάρ' το να το βάλω εγώ να δαγκάσει. Πάρ' το στην καρδιά. Άμα δεν το δαγκάσει. Από εδώ μεριά άνοιξε πιο πολύ πληγή του αυτό ρε. Πιο πολύ άνοιξε η πληγή του, για δες. 150 ευρώ κάνουν τα γυλαίκα. Έλα. Αυτό βέβαια, άμα σηκώσει την τρίχα. Φίλο από εκεί πώς το άρισα. Άρα πιάνω τις πέτρες. Λίγο πάνω Να, εκεί που είσαι εσύ Κυριάκο. Πάνω το ρίξα, ρε. Να βλέπεις ότι από εκεί άλλο δεν πάτησε εδώ. Από εκεί του πατάω μία και φεύγει μαρικό σώμα έτσι. Τραβάω ακόμα μία. Ρε το πήρε πρώτη. Το κάνω μία και πέφτει εδώ πέρα και έτρωγε εδώ πέρα του σίδε, το γυνάσο του αγώνι. Και την όποιος έλεγε ακούστε την άκου. Άμα ένα πάμπερ θα βρέξει. Τι έκανε το μαγισμένο, ήρθε στη σπαστήρα, είδε τα αμάξια. Δεν κατέβηκε. Θα του πάει το κοντό. Το τσάκι του Λούρου του Μαντή 2 φορές ανέβηκε και κατέβηκε. Εδώ. Ο Ντόνις κατέβηκε στο νερό. Κατέβηκε στο ρέμα. Το ακούω το χάρη το κάνει. Περίμενα μήπως γυρίσει για το Ρώσο. Το πάνω το Ντόνις το πάνω. Το βγήκε από εδώ πήγε, δεν ήταν από εδώ έφυγε. Άκουσα εγώ το πέρα από εκεί το δίνω ξανά πάνω. Πήγε και στα γκρέμια, δεν μπορούσε να ανέβει, πήρε το μονοπάτι. Ότσο λέγε. Δολοφόνε. Βγήκε μέσα του καβάκι ρε. Και ένα καβάκι μικρό καβάκι. Ρωτάω εγώ πόσο μακριά ήμουνα, από εκεί, μακριά ήμουνα. Εγώ το είχα σηκωμένο με το όπλο.